στην Παναγία. Η Παναγία έδωσε το... Περίμενε τώρα και εσύ τώρα. Και τώρα η Παναγία θα μας βοηθήσει πάλι. Και τώρα, παιδιά, επεμβαίνει ο Θεός, το έχετε ακούσει ότι επεμβαίνει. Το τέλος του 12, το 521, θα δείτε τη δύναμη του Θεού, παιδιά. Επεμβαίνει ο Θεός. Πότε θα επέμβει? Και θα μας ελευθερώσει. Γιατί είναι η Ελλάδα, δεν υπάρχει Ελλάδα, Γερμανία, Γερμανοί, Σαμαράς, Κουβέλης, Βενιζέλος, είναι προδότες Γερμανοί, δοσύλλογοι, πουλημένοι, προσκυνημένοι, διπλωμάτες, πυλιοβούσιδες, Ιούδες, Ισκαριώτες, αυτό ακριβώς. Αλλά έρχεται η ώρα, αυτοί θέλουν κρεμάλα στο Σύνταγμα. Ναι, σωστά. Στο Σύνταγμα θέλουν. Έρχονται κρεμάλα. Καταλάβατε, παιδιά. Έρχεται η ώρα του Θεού, επεμβαίνει, παιδιά, ο Θεός να μας ελευθερώσει. Αφού εσείς είστε τα μόνα αθώα σε αυτή την περίπτωση. Τα παιδιά είναι τα μόνα αθώα σε αυτή την περίπτωση. Ναι. Εσείς δεν μπορείτε πώς θα μας σώσει ο Θεός? Επεμβαίνει ο Θεός να μας σώσει. Κυρία Ζητζάρα, που είστε? Καταλάβατε, παιδιά. Να κάνουμε υπομονή και επεμβαίνει ο Θεός. Αυτό σας λέω, επεμβαίνει ο Θεός. Και να πηγαίνετε. Γεια σας! Καλή λευτεριά στην Ελλάδα, καλή λευτεριά. Ευλόγησον. Αμήν. Ο Θεός μαζί σας. Ευλόγησον. Έγινε, γεια σας. Χάρηκα που σας